απόλυτο ψηφιακό περιοδικό. Μετά την επιτυχία του πρώτου τεύχους έρχεται το Blip 2. Παιχνίδια, τραγούδια, φωτογραφίες, προγράμματα, τρέιλερς ταινιών, ενοικιαζόμενα σπίτια, φοιτητικά νέα, οδηγό πόλης. Επιπλέον 96 λεπτά βίντεο. Α, είμαι φανατική θαυμάστρια της δουλειάς τους. Κάνουν φοβερά τηλεοπτικά σύριαλ. 96 λεπτά βίντεο. Ότο Σόου Καστοριάς, μίνι ντοκιμαντέρ, πυροβολούμε υπολογιστή αν είναι δυνατόν, σκετσάκια, συνέντευξη με τους Μηδίαμα, πάρτι του Blip και αποκλειστικό βίντεο από τις καταλήψεις του ΤΕΙ Καστοριάς. Και όλα αυτά σε ένα CD. Ένα 3.200. Και μάλιστα όλα δωρεάν. Blip 2. Το μέλλον δεν χωράει στο χαρτί. Για περισσότερες πληροφορίες www.blip.gr.